τον ΕΛΜΕ, τη ΑΔΕΔΗ, τη Ομοσπονδία Γονέων και ζητήσαμε συνάντηση με τις διευθυντές για να ενημερωθούμε για αυτά που έχουν συμβεί, γιατί έχουμε γεγονότα από χτες που έγιναν συλλήψεις και βρήκαν στα σπίτια τους ολόκληρο προστάσιο. Να γνωρίζουμε τι έχει γίνει μέσα στο σχολείο, η κατάσταση των μαθητών ποια είναι, των συναδέλφων μας εκπαιδευτικών. Δεν έγινε αυτό εφικτό, αρνήθηκαν να μας δουν και θέλουμε να πούμε ότι είναι πολύ σοβαρές οι ευθύνες, κυρίως του διευθυντή του πρώτου ΕΠΑΛ, ο οποίος με τη στάση του ουσιαστικά αβαντάρει τις ομάδες αυτές, δίνει έδαφος να αναπτυχθούν. Λέμε σε όλους να μην φοβηθούν ότι είμαστε εδώ, θα τους στηρίξουμε, θα παλέψουμε ενάντια στο φασισμό, γιατί είναι κοινή υπάλληλοι μέσα από το οργανωμένο κίνημα, το λαϊκό, να πάρουν τις ευθύνες τους όμως, και πρέπει και η Διεύθυνση και το Υπουργείο και ο Περιφερειακός Διευθυντής να έχουν υπόψη τους ότι υπάρχουν ευθύνες. Έχουμε καταγγελίες από εκπαιδευτικούς ότι απειλούνται και δεν τους επιτρέπουν να κάνουν δηλώσεις πουθενά. Η διεύθυνση του σχολείου έχει πολύ σοβαρές ευθύνες. Από ποιους ευθύνονται, κάνετε σοβαρές καταγγελίες, ναι, ότι τους καλύπτει, τι λέτε. Τους αβαντάρει, τι θέλετε να πείτε με αυτό. Αφήνει χώρο για να αναπτυχθούν αυτές οι ομάδες. Και τους περιορίζεται. Με τη στάση του. Με τη στάση του. Είναι η στάση δεν μπορεί να μην ενημερώνει αυτή τη στιγμή για το τι έχει γίνει τους νόμιμους εκπροσώπους των εκπαιδευτικών προγραμμών. Ο καθηγητές από ποιους απειλούνται. Που απειλούνται. Πάντως είναι περιορισμένοι, δεν τους επιτρέπουν να κάνουν δηλώσεις, δεν τους επιτρέπουν να κάνουν τίποτα. Δεν ξέρω ποιο.